Άγιε μου Βασίλη, καουμπόι των Χριστουγέννων. Άγιε μου Βασίλη, άκου να δεις. Φέτος δεν θέλω πολλά. Μην νομίζεις, είμαι ταπεινός άνθρωπος. Απλά, αν μπορείς να μου φέρεις 3 δωράκια, θα σε έχω στην ψυχή μου για πάντα. Θέλω 3 μυστικές κοπές που δεν θα υπάρχουν πουθενά άλλου. Κοπές που άμα τις δει ο κόσμος θα νομίζει ότι άνοιξε ακροπολείο στο διάστημα. Θέλω επίσης συνταγές κατσαρόλας που να κάνουν τον ποτρίνο να δακρύσει. Και κάτι κάρβουνα, όχι απλά κάρβουνα. Κάρβουνα που ψήνουν τόσο καλά που να λες, ρε φίλε, αυτό το μπριζολίκι το μαγείρεψε άγγελος. Και αν δεν είναι πολύ, ένα παϊδάκι που να μην στεγνώνει ποτέ, ακόμα και αν το ψήσει ο σκύλος μου. Εάν μου φέρει αυτά που ζήτησα, τότε γίναμε.